Γεια σας παιδιά, είμαι εγώ και θα παίξουμε σήμερα μπαν. Να παίξουμε Roblox. Πάμε εδώ πέρα και να παίξουμε. Θα παίξουμε το παιχνίδι. Πάμε. Ξεκινάμε πάρα το παιχνίδι. Κοιτάξτε. Συγγνώμη. Πάμε. Εδώ είμαστε level 1 και πια να συζητήσουμε που είμαστε στο level 1. Μετά να πάμε να ξεκινάμε level και φτάσουμε στο Lucky Block. Πάμε. Να, πάω και τώρα πάμε. Να είμαι λίγο καλύτερος, κάποιες φορές όμως πέφτω κάτω. Πάμε. Να τώρα όσο πατάμε αυτά τα βελάκια παίρνουμε level και να είμαστε πολύ καλά. Ναι, κέρδη. Να κοιτάω είμαι τώρα στο λίπη. Τώρα να πάω στα αστέρια. Ή μπορεί να πάω κάπου που δεν έχει δάκρυα. Πάμε. Μπράβο. Ακόμα στο δάκρυα είμαι. Πάμε. Και παιδιά χαίρομαι. Τώρα κοιτάξτε. Τώρα που δεν είναι αυτό, κοίτα έχω ένα life hack. Να σας δείξω. Να πάμε στις ρυθμίσεις και πατάμε εδώ. Όχι. Και πατάμε εδώ. Και κοίτα. Να το. Και μπορεί να μας λέει ποιο είναι το σωστό. Τώρα το ξαναλάζουμε. Τώρα δεν έχουμε δάκρυα. Προχωράμε. Πάμε. Μπράβο. Τώρα πάμε. Και εγώ το πέρασα το Lucky Block, αλλά δεν είναι, ξέρετε, δεν έχω και πολύ μπαταρία. Πάνω. Κοιτάξτε, ανεβαίνουμε. Πάμε. Πάμε. Τώρα δεν ξεκινάμε στα δύσκολα, γιατί όταν χαιρόμαστε και είναι πιο δύσκολο όμως. Κάποιες φορές είναι πιο δύσκολο. Πρέπει να φτάσουμε στα 50. Πάμε. Κοίτα πόσο ψηλά είμαστε. Κοιτάξτε παιδιά πόσο ψηλά είμαστε. Και τώρα ακόμα συνεχίζουμε. Πάμε πιο πάνω. Κοιτάξτε. Αυτό είναι το τελευταίο. Τώρα όμως πάμε λίγο πιο γρήγορα. Για να χάσουμε πιο εύκολα. Τώρα να μου πείτε κάτω στα σχόλια ποιο είναι πιο. Να σας πω τώρα κάτω στα σχόλια να κάνετε ένα like και ένα subscribe. Ένα like και ένα subscribe. Δεν με το λέω. Πάμε. Σε αυτό μπορούμε να πάμε όπου θέλουμε. Φτάσαμε. Επειδή να σταματήσω λίγο. Σκοτήκαμε.
πάμε στο κρόκοβο. Και θα το εξαφανίσετε και μετά ξαναεμφανίζεται. Πολύ ρευέλεκ, κρακ κρακ, κρακ κρακ. Θα σε μετρώσει τις καρδούλες. Να το πρόλαβα. Αυτό μπορεί να χάσω πολύ εύκολα. Αυτό να κάνουμε σε δεύτερο part. Ίσως παιδιά τα λέμε και ευχαριστώ που βλέπετε αυτό το βίντεο. Γεια σας.